based on the responsibility of the duty of the armed forces to safeguard the people and protect their interests, security and safety, and to preserve the riches, assets and property of the Egyptian people, and approval and confirmation of the legitimate and lawful demands of the people. The Supreme Council of Armed Forces resolved to continue to convene regularly to discuss and decide on the measures and procedures to be taken to protect the nation and preserve the interest of the people and maintain their aspiration. Η ανακοίνωση έγινε έπειτα από ολοήμερη συνεδρίαση του Ανώτατου Συμβουλίου των Ενόπλων Δυνάμεων της Αιγύπτου, απουσία του Χόσνι Μουμπάρακ, και έγινε δεκτή με ενθουσιασμό από τα πλήθη που παραμένουν 17η μέρα σήμερα συγκεντρωμένα στην πλατεία Ταχρήρ στο κέντρο του Καΐρου. Από εκείνη την ώρα, ωστόσο, οι πληροφορίες είναι συγκεχημένες και αλληλοσυγκρουόμενες για τις επόμενες κινήσεις του Αιγύπτιου Προέδρου. Η κρατική τηλεόραση μετέδωσε ότι ο Μουμπάρακ θα μιλήσει απόψε στον λαό και ο Πρωθυπουργός Αφίκ τόνισε ότι ο Πρόεδρος διατηρεί την εξουσία, ενώ δεν έχει ληφθεί καμία απόφαση που να αλλάζει τα δεδομένα. Την ίδια ώρα, ωστόσο, ο νέος επικεφαλής του κυβερνώντος κόμματος εξέφραζε δημόσια διαφορετική γνώμη. To the parliament by request of the president, so he might be giving a talk to the nation for his next step, which I believe should accommodate the protesters, and that may, according to my expectation, be related also to empowering the VP into the authority that I'm not sure of, but this is a request is being discussed. Από τις Ηνωμένες Πολιτείες, ο αρχηγός της CIA άφηνε ανοιχτό το ενδεχόμενο να ανακοινωθεί ακόμη και σήμερα η παραίτηση Μουμπάρακ. Είχαν προηγηθεί ασφικτικές πιέσεις από τον Λευκό Οίκο προς την Αιγυπτιακή κυβέρνηση για επίσπευση των μεταρρυθμίσεων στη χώρα, προκαλώντας την οργισμένη απάντηση του Καΐρου. An orderly transition must begin now, and it must produce without delay immediate and irreversible progress. When you speak about prompt, immediate, now, as if you are imposing on a great country like Egypt, a great friend that have always maintained the best of relationship with the United States, you are imposing your will on him. Από χθες, οι αντικυβερνικές διαδηλώσεις και οι απεργιακές κινητοποίησεις έχουν επεκταθεί σχεδόν σε ολόκληρη τη χώρα. Από το Σουέζ, το Πορτ Σάιντ, το Ασιούτ μέχρι την νοτιοδυτική επαρχία της Νότιας Κοιλάδας, όπου αναφέρθηκαν συγκρούσεις με νεκρούς και τραυματίες και εμπριστικές επιθέσεις εναντίον κυβερνητικών κτίριων και αστυνομικών τμήματων.